Λοιπόν, σαν μαζί για το παιδί, με το που έγιναν οι καταστροφικές πλημμύρες, ήρθαμε στη Θεσσαλία και εντάξαμε την περιοχή στο πρόγραμμα εκτάκτων παρεμβάσεων. Σήμερα στο Κέντρο Υγείας Παλαμά Καρδίτσας, τον κύριο Πρωθυπουργό, για να του δείξουμε τα αποτελέσματα της εντατικής δουλειάς του Υπουργείου Υγείας μετά τη μεγάλη καταστροφική πλημμύρα του Τζάνι. Αυτή τη στιγμή εγκαινιάζουμε το χώρο εδώ. Έχουμε φτιάξει το τμήμα επίγοντων περιστατικών χάρη στη βοήθεια από τις εταιρείες Όμιλος Ηρακλής, Σεπάλ, Goldair και Price Waterhouse. Είμαστε πάντα εδώ, ευχαριστούμε τους χορηγούς, ευχαριστούμε τον κύριο Σερέτη για από την αρχή είχαμε μια εξαιρετική συνεργασία. Ελπίζουμε να μην δούμε ξανά τέτοιες καταστροφές. Ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου, κυρία Αλεξάνδρα Μαρτίνου, το Μαζί για το Παιδί και όλους τους χορηγούς οι οποίοι υποστήριξαν αυτήν την προσπάθεια σε χρόνους ρεκόρ να μπορέσουμε να ανακατασκευάσουμε το κέντρο υγείας, αλλά κυρίως να το αναβαθμίσουμε. Ο σκοπός όμως είναι όταν ξαναφτιάχνουμε υποδομές να τις φτιάχνουμε καλύτερες.